Αυτούς τους χορούς τους δικούς σας που χορεύετε. Προχθές τώρα που λέγανε την τάμπζαρα την τραγούδησες. Για πες μας το λίγο έτσι, γιατί ένα-δύο λόγια είπες. Το θυμάσαι να το πεις? Πόσο θυμάσαι να πεις? Μόνο αυτό? Ναι, μόνο αυτό έλεγα. Και τι θέλει να πει αυτό τάμπζαρα? Είχε σώμουν, το λένε το σώμουν, δηλαδή τα φουντάρια, τα ψωμία, τα γίνοντα ολόκληρα. Εκείνα λέγε. Παρά, 10 παράδες εκείνα. Αντί τα νικελένα, τα λεφτά παράδες. Και τα αγρόσια. Παράδες ήταν τα χαρτινά. Χαρτινά και τα. Αυτά. Όμως δεν Γέρματα. Και τα γουρούσε πάντα μία χαρτιά. Τα γρόσια ήταν τα χαρτιά. Μάλιστα. Εγώ δεν γουρούσε έλεγα. Γουρούσε έλεγα. Ναι. Καλά. Γουρούσε μετά γενικά. Αυτά ξέρω, ναι, αυτά είπαν. Άλλο τι τραγουδούσαν οι δικοί σας? Τι τραγουδιά λέγανε, τα γαρασαρέτικα αυτά? Εγώ στην πατέρα μου έξα έναν έλεγε στα άλλα συμπορτασιά έχουμε συνάλλες χιδεβέλ. Άλλη γορίνη γάπεσα, εξέφα χιδεβέλ. Αυτό έλεγε έναν πάλι, να δώσουμε ξέρουν ψωμί, εγώ χιθουμουλίζω. Τα έμορφα τα γόρζευα, όλα θυμουλίζω. Άλλο και ξέρουν το άλλο. Εσένα τρώει ο γουρζουλάς και εμένα βέω κάτω πάλι. Ωραίο αυτό, πρώτη φορά τα ακούω. Ο πατέρα μου τραγούδε. Ναι, πώς το είπες στην αρχή, Δία? Ο Χριστός με στα νηστάβρονα, έλεγαν άλλον άλλο. Εσένα τρώει ο γουρζουλάς και εμένα βέω κάτω. Ο γουρζουλάς πανούκλα. Ίσως εντός. Αρρώστια είναι, ναι, γουρζουλάς. Ναι, είναι πανούκλα, είναι, τότε ήταν αρρώστια. Ναι, γιατί